Okay. Γεια σας παιδιά, καλό μήνα. Σήμερα παίζουμε πάλι GR14, Hero Zero. Έχω και τον Τζούκου 1-2-3 στη γραμμή και παίζουμε μαζί. Γεια σας παιδιά. Ναι, έχω τελειώσει ενέργεια και προπονήσεις. Είναι παρά 5, σε 5 λεπτά ξεκινάει καινούργια μέρα, οπότε θα έχουμε πάλι καινούρια. Έχω κρατήσει σημειωματάρια, ενισχυτικό, όταν μου τελειώσει να το βάλω. Έχω να παίξω και μάχες, πρωτού αλλάξει η μέρα, όσο προλάβω. Μου έχει τελειώσει και η αδρεναλίνη. Πόση τιμή έχεις? Τιμή έχω 14.500 επειδή χάνω λίγο, όχι πολύ. Ναι, επειδή χάνεις λίγο, έχεις δισιάμπαλο. Όχι. Δεν χάνω κανονικά τιμή για να Ναι. Αλλού αυτά, αλλού. Ναι. Λοιπόν, ας πάμε σε λίστα Και καταγραφής. μόνος του δεν χάνεις κανονικά τιμή. Σου παίζουν, χάνεις και είσαι τόσο απελπισμένος που... Ναι, λέω να χάσω περισσότερο. Εγώ άκου να μαθαίνεις, 21.763 τιμή, παιχτούρα, 43 θέση σε τιμή ρεση, παιχτούρας. Θα σε δείξω σε λίγο, μισό λεπτάκι. Λοιπόν, είσαι ο Τζούκου 1-2-3, αυτός εδώ. Και θα έχεις τα skills σου κάπως έτσι, οι δεξιότητές σου. 2.600. Μια χαρά είναι. Ναι. Έχεις 21.700 τιμή. Να παίξουμε όμως μάχες, γιατί σε 3 λεπτά αλλάζει μέρα και δεν θα προλάβω. Και έχω full 100. Βρες μου αν μπορείς παίχτες που να έχουν κάτω από 15.000 τιμή και να έχουν κάπως καλά το skill. Ναι μωρέ, κάτσε. Να τα έχουν 1.500. Πώς... Κάτω από 15.000 τιμή, 14. Βέβαια, μόνος δεν μπορείς, μόνο με τη δική μου βοήθεια, Κωστάκη, έτσι. Έχω βρει το Anai 7 Racing. Το έχω κάνει στο μία, έχω άλλες δύο. Sorry αν με βλέπει ο 7 Racing. Αλλά ένα παιχνίδι είναι. Πρέπει. Λοιπόν, έχω να κάνω ακόμα 3 επιθέσεις. Άλλη μια επίθεση στο Anai 7. Και έχω άλλες δύο ακόμα. Πάμε. Δες και κάτω το Anai 7. Τι? Βγάλει το ζώο καταρχάς, βγάλει το ζώο. Το έχω βγάλει. Ας ένα περιμένω. Α, το έχεις βγάλει. Επίσης είδα πριν και... Πού πας έτσι, πού πας. Πού πας με τέτοια μούρη, που λέμε. Μέχρι να μου βρεις εσύ παίχτη, εγώ τις έχω τελειώσει τις επιθέσεις. Έχω στέο μωρέ, σιγά μου κάθομαι να σου κάνω όλη τη δουλειά. Ναι. Να, Βασίλη 41. 13.328 τιμή, βάρα τον. Νομίζω σε νικάει. Άμα βγάλεις και ενισχυτικό και πυράβλης λάθος. Βασίλης 31. Ναι, 41. 123 επίπεδο. Ναι. Οπ, 11 και 59. Ένα λεπτό ακόμα. Εντάξει, άμα βρω αυτόν, προλαβαίνω. Τον βρήκα, να δω αν μπορώ. Είναι από τους νεράιδες και παλικάρια. Βάρα, αβέρτα. Ναι, εντάξει. Ναι. Με έχει άνετα. Άλλη μια επίθεση. Άλλαξε η μέρα. Δεν πειράζει, μια επίθεση. Οπ. Κάποιος δεν πρόλαβε. Δεν πειράζει, σιγά. Και αυτή η μάχη που έκανα τώρα στο τέλος μου πήρε από την καινούργια μέρα. Δηλαδή 2 μάχες. Όμιτζι. Λοιπόν, έχουμε τα event εδώ, τα καινούργια της ημέρας. Έχω να κάνω 10 μονομαχίες, 16 αποστολές, να ολοκληρώσω και 4 μαμούνια να βρω. Αυτές τις βαριές λες στο κοινό σου. Ναι. Λοιπόν, ποια μίζον λέτε να βάλω? Να βάλω...
Περιμένεις απάντηση τώρα. Ναι. Λοιπόν, έχουμε φτάσει στην 33 μέρα που παίρνουμε αυτό τη σημερινή ανταμοιβή, αλλά κανονικά είναι 34. Βάλαμε και αποστολή, να βάλουμε και προπόνηση. Πολύ ζέστη, πολύ ζέστη. Μίλα και λίγο για ζέστη. Φάει και ένα παγωτό. Επίσης, μίλα στο κοινό σου για μπάλα, σίγουρα θα βλέπει. Τώρα παίζει Euro, Ιταλία, Γερμανία. Ιταλία, Γερμανία. Τελικά τι έγινε, παράταση πήγανε? 1-1 παρατάς. Βλέπω τώρα τον αγώνα και σου μιλάω και παίζει και χειραζείο, βλέπεις. Εγώ λέω είμαι θηρίο εγώ. Λοιπόν, έχουμε 9 θέσεις σε ομάδα, σε τιμή. Θα ανεβούμε φυσικά ομάδα. Επέκταση πρώτη. Έχουμε καλά παιχτάκια στην ομάδα μας. Είναι όλοι καλοί, είναι αυτός από σένα. So good, Ex-Vicious, Pavlo, Forgiven. Όταν είσαι καλά παιχτάκια, μην πεις και εσένα μέσα. Όχι, εγώ. Λοιπόν, βοηθήστε τη So Good να κατεβεί τιμή όσο προλαβαίνετε. Τον Ex-Vicious να τον ανεβάσετε. Έχει καλά skills, πολύ καλά. Αν ανέβαζε και λίγο μάτι, θα ήταν καλύτερος. Ο Πάμπλο εδώ πέρα. Ο Σκομπάρ, ο Πικάσο. Τι φάση, έχει βγει λένε ότι θα βγει βασικά διαφήμιση. Τέλος πάντων, διαφημίζει μια σειρά, το Παμπλο Εσκομπάρ, το έχεις δει? Όχι. Ναι, εσύ δεν βλέπεις τηλεόραση, τι να σου πω, κάθε όλη μέρα και το κες εδώ πέρα και στο YouTube. Κάνεις βίντεο όλη μέρα, στο καθυστερημένο. Ναι ρε, όλη μέρα κάνω. Να δείξουμε το προσπαθείς μάλλον. Να μην τους πούμε ότι παίζει όλη μέρα Hero Zero. Ναι. Λοιπόν, να βάλω και τα ρούχα μου να με δείτε πως είμαι. Πόσο γαμάτος είμαι φυσικά. Θα προσθέσω λίγο νερό. Ναι. Πόσο γαμάτος. Γιατί δεν έχουμε και πολύ χρόνο. Έχουμε 30 δεύτερα. 30 δεύτερα. Λοιπόν, να βάλω και τη στολή μου και την περτούλα μου. Και το γυαλί να μην το βάλω. Να βάλω και το πλάκι μου να είμαι έτοιμος. Και τα έχω κάπως έτσι για την ώρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, εγγραφή. Ευχαριστώ. Γεια σας.